Γεια σας, γεια σε όλους. Είμαι πολύ χαρούμενος που κάνω αυτό το βίντεο. Άλλη μια πρόκληση. Θα είναι πολύ σύντομο, θα είναι λιγότερο από 5 λεπτά. Είστε ευχαριστημένοι. Εγώ. Δεν θα είμαι πολύ φλίαρος. Αυτοί που δεν με γνωρίζουν, Jean Charles Spanellis. Ίδρυσα μια εταιρεία με το όνομα Finelis. Επέλεξα αυτό το όνομα γιατί μου αρέσει η απλότητα και η κομψότητα που εκπέμπει. Επειδή φύν όπως οι οικονομικές και ελείς είναι το τελευταίο συλλαβή του επωνύμου μου, Spanellis, και είναι μια ποιοτική εξωτερική εταιρεία που ασχολείται με την εμπορία και προσφέρει υπηρεσίες σε πελάτες που έχουν κενά στις πωλήσεις και το marketing τους. Οι πελάτες μπορούν να επιλέξουν συγκεκριμένες ενέργειες και υπηρεσίες για να καλύψουν αυτά τα κενά. Έτσι είναι. Είναι υπηρεσία πώλησης. Πολύ ενδιαφέρον, έτσι δεν είναι? Εδώ, με 15 χρόνια εμπειρία στην επιχείρησή μου, αντιμετωπίζουμε πολλά διαφορετικά περιβάλλοντα. Νομίζω ότι είμαστε 17 χώρες και μιλάμε γαλλικά, αγγλικά, ισπανικά. Εξυπηρετούμε πελάτες στην τεχνολογία, fintech, redtech, insurtech. Μόλις ενταχθήκαμε σε μια εταιρεία στην droptech. Προσπαθούμε να εισέλθουμε στην αγορά της βιοτεχνολογίας με μέτρια επιτυχία λόγω δυσκολίας. Δεν μας γνωρίζουν, οπότε δεν είναι ποτέ εύκολο. Είμαστε θέση σε πολλούς τομείς, σε πολλές διαφορετικές χώρες για θέματα πώλησης και marketing σε εξωτερική βάση. Ποιες είναι οι 7 βασικές ικανότητες που κατά την άποψή σας θεωρείτε απαραίτητες για ένα εμπορικό τμήμα? Θα θέλαμε να ακούσουμε τη γνώμη σας. Αυτή είναι μια ευρεία γκάμα συζητήσεων που μπορεί να γίνει. Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Εάν χρειαστεί να αποσυνδεθείτε από αυτό, παρακαλώ ενημερώστε μας. Αν έπρεπε να σας δώσω ένα βίντεο, θα το έκανα με χαρά και ευχαρίστηση, χωρίς κανένα πρόβλημα ή αναστολή. Μόνο μία ουσιαστική ικανότητα διακρίνει ένα ενεργό εμπορικό τμήμα από τα υπόλοιπα, η μοναδικότητά του. Αυτή είναι η ικανότητά του να ξεχωρίζει και να προσφέρει μοναδικές λύσεις. Φυσικά, αλλά πρέπει να είναι αποδοτικός στην εκτέλεση των καθηκόντων του. Αυτό σημαίνει να είσαι αποτελεσματικός γενικά στον κύκλο πώλησης, σε ολόκληρο τον κύκλο πώλησης. Αυτό δεν σημαίνει απλώς να φτάνετε στο τέλος κατά τη στιγμή της ολοκλήρωσης, επειδή βρίσκεστε σε ένα προϊόν που ζητείτε και έτσι πρέπει να κλείσετε και να υπογράψετε προσφορά και πελάτη. Είναι πολύ καλό, δεν είναι περίπλοκο. Ολόκληρος ο κύκλος μιλάμε. Πώληση για μια κουτί που έχει Μερικές φορές περιορισμένο προσωπικό σε θέματα πωλήσεων και marketing που παλεύει ενάντια σε εταιρείες 10, 100 ή ακόμα 1000 φορές μεγαλύτερες. Ο τύπος εταιρείας που μιλάμε για αυτόν έχει μια μοναδική και αληθινή ικανότητα. Αυτή είναι η ικανότητα δράσης. Εάν έχετε εμπορικούς που δεν έχουν αυτή την ικανότητα δράσης, είστε νεκρός, απλά νεκρός, απλά νεκρός, απλά νεκρός, απλά νεκρός. Τι είναι συγκεκριμένα η ικανότητα δράσης? Έτσι, έχω καταλογίσει 7 αντικείμενα στο λογαριασμό μου και είμαι ανυπόμονος να προσθεθούν περισσότερα στο μέλλον. Είναι πολλά, δεν είναι πολλά, είναι ένα μεγάλο θέμα. Εάν βρείτε άλλα που δεν έχω αναφέρει, θα ήμουν πολύ ενδιαφέρον να τα συζητήσω μαζί σας. Είμαι ανοιχτός σε περαιτέρω συζητήσεις και ανταλλαγή απόψεων. Αυτή η βεφτά τους αναγνώρισα. Η ικανότητα αναγνώρισης ευκαιριών ανάπτυξης είναι σημαντική στον επαγγελματικό χώρο και απαιτεί προσοχή και ευαισθησία. Ικανότητα αναγνώρισης ευκαιριών ανάπτυξης. Ικανότητα συντονισμού εσωτερικά, εξωτερικά και επίσης σε συνεργασία με άλλους. Πρέπει να συντονίζουμε εσωτερικούς και εξωτερικούς συνεργάτες όταν αντιμετωπίζουμε ένα προοπτικό, μια συμβουλευτική εταιρεία, μια εταιρεία ολοκλήρωσης και άλλες παρόμοιες εταιρείες. Ικανότητα δομητικής οργάνωσης. Ικανότητα να κινητοποιήσετε τις εσωτερικές ομάδες και άλλα. Ικανότητα μέτρησης ROI κτλ. Ποιοι είναι οι στόχοι του marketing, των πωλήσεων, ποιο είναι το ROI των πελατών σας. Οι ηρωικοί συγγενείς, οι προοπτικές δεν θα σας ακούσουν αν δεν τους αποδείξετε σε λιγότερο από 20 λεπτά ότι η λύση σας θα τους κερδίσει χρόνο και χρήματα. Ή και οι δύο είναι καλύτερα. Ικανότητα προσαρμογής, εμφανής κατάλληλος. Ικανότητες πρόκλησης, προσαρμογής, εμφάνισης. Έχετε όλες τις ικανότητες, ένα εμπορικό και marketing τμήμα με όλα αυτά. Έτσι μπορούμε να περιλάβουμε, έχετε νοοτροπία επιχειρηματία, είστε ανθεκτικοί και θα προχωρήσετε. Αν έχετε αυτό, μην ανησυχείτε για το 2024, θα πάει καλά. Πηγαίνετε για αυτό, έχετε καλά Χριστούγεννα και τα λέμε σύντομα. Αντίο, ευχαριστούμε.